το τέτοιο αυτό. Εδώ να πονέσω τα 4. Εδώ να πονέσω. Μην μιλάτε, ρε, στο πιάτε. Εδώ να πονέσω τα 4. Έχουμε πάθει λάστιχο εδώ και έχουμε κλείσει τη μεραρχία. Εδώ να πονέσω τα 4. Ένας γερανός δαχτή, ένας γερανός πες. Καλά. Και πήρε φωτιά πάνω εκεί το δάσος, στις Σέρρες. Καλά και να τις πήρε για πυροσβεστική. Καλά, άντε. Εντάξει. Πλημμύρισε. Πλημμύρισε, Πλημμύρισε λέω. Και τι σου είπε, Θα πει. σε πόση ώρα. Σε 5 λεπτά. Α, τις 5 λεπτά. Άμα δεν έρθει, ξανακαλέσεις. Έχει και GPS αυτό πάνω. Ναι. Πού βρισκόμαστε τώρα. Καλό εργαλείο πάντως. Τηλέφωνο, μπορείς να πάρεις τηλέφωνο. Πού. Στον Κατσαντώνη. Γιατί. Αυτός είναι τέτοιος. Μίλα τον λίγο, σε παρακαλώ. Πες το να. Πες έλα Θάνο. Έλα γρήγορα, Θάνο, τα παιδιά Κατσαντώνη. συζητάνε. Πες, Κατσαντώνη Θάνο. Πες το να λίγο. Κατσαντώνη Θάνο, έρχομαι. Κατσαντώνη. Εδώ να πονέσω τα 4. Έλα Κατσαντώνη πες. Εδώ να πονέσω τα 4. Να πάρεις το Κατσαντώνη πες.